θύελλα αντιδράσεων όμως προκάλεσε η δήλωση του Υπουργού Παιδείας της Ελλάδας και στην Κύπρο. Τον χαρακτηρίζουν ανιστόρικο και εθνικά επικίνδυνο οι ειδικοί. Ποιες είναι οι αντιδράσεις λοιπόν εδώ στην χώρα μας? Το ρεπορτάζ που ετοίμασε η Αθηνά Χαλκού. Κατακεραυνώνουν τον Έλληνα Υπουργό Παιδείας ιστορικοί επιστήμονες, χαρακτηρίζοντάς τον ανιστόρητο και επικίνδυνο. Μεγαλύτερο υπερασπιστή η Τουρκία δεν θα μπορούσε να βρει από τον Φίλη, αλλά τον προειδοποιώ και του λέω ότι στην Τουρκία η αριστερά της Τουρκίας είναι υπέρ της αναγνώρισης της γενοκτονίας. Υποστηρίζουν ότι χωρίς την αναγνώριση της γενοκτονίας οι Πόντιοι δεν θα έχουν πλέον ιστορία. Απαιτώ από τους Πόντιους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ να παραιτηθούν αν δεν διώξει ο Πρωθυπουργός Τσίπρας τον Φίλη από το Υπουργείο Παιδείας, γιατί διαφορετικά ο ποντιακός ελληνισμός δεν θα τους συγχωρέσει και δεν θα τους επιτρέψει να επιστρέψουν στις έδρες τους. Έγκλημα χαρακτηρίζουν οι δικοί της δηλώσεις Φίλη. Έχουν προκαλέσει κύμα αντιδράσεων στον απανταχού ελληνισμό. Θεωρώ μεγαλύτερο έγκλημα αυτό που διέπραξε ο Υπουργός Παιδείας ο Φίλης από τα εγκλήματα, τα μεγάλα εγκλήματα που διέπραξαν οι μεγαλύτεροι καταχραστές του ελληνικού δημόσιου χρήματος. Η νεολαία εξαρτάται από τις δηλώσεις του Υπουργού Παιδείας και αν μη τι άλλο έπρεπε να σκεφτεί διπλά πριν προβεί σε αυτές. Μιλούσε ως Υπουργός Παιδείας και θα έπρεπε να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός και ειλικρινά δεν έχω αντιληφθεί αυτή την επιμονή. Ακόμη και σε ποινικό αδίκημα περιέπεσε ο Υπουργός με τις δηλώσεις του. Πέραν του τεράστιου ατοπήματος ως Υπουργού Παιδείας, γιατί ο Υπουργός Παιδείας ακριβώς έπρεπε να γνωρίζει καλύτερα τα ιστορικά γεγονότα, τα οποία βασίζονται στην νομική αναγνώριση του εγκλήματος της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, έχει υποπέσει και σε ποινικό αδίκημα, θεωρώ. Ο πνευματικός και πολιτικός κόσμος της Ελλάδας αναμένει κινήσεις από την κυβέρνηση για τις δηλώσεις Φίλη.